Γεια σας, είμαι η Έμα. Αυτό είναι το πρώτο βίντεο που κάνω και εγώ αποφάσισα να πω στον κόσμο του YouTube. Είναι ένα βίντεο haul, το οποίο προσπαθούσα να ετοιμάσω πάρα πολύ καιρό να κάνω, αλλά είχα λίγο κάτι θέματα με τον εξοπλισμό μου. Βίντεο αυτό θα σας δείξω αγορές που έκανα μέσα στο μήνα Αύγουστο και κάτι λίγο από Σεπτέμβριο από τα Sephora. Οι τελείες που έκανα ήταν και online και από το κατάστημα. Το πράγμα που πήρα και ήθελα πάρα πολύ να πάρω για τουλάχιστον 1,5 χρόνο είναι η συσκευή καθαρισμού Clarisonic. Είναι αυτή εδώ. Εγώ έχω συγκεκριμένη συσκευή 1-2 ή 1 λέει ότι έχει 2 ταχύτητες, 2 χρόνια εγγύηση και εγγυάται ότι καθαρίζει πολύ καλά το δέρμα. Όντως καθαρίζει πολύ καλά το δέρμα, όντως κάνει τη δουλειά που υπόσχεται, τουλάχιστον εγώ έχω δει τεράστια αλλαγή στο δικό μου δέρμα, από θέμα δυσχρωμιών και από σπυράκια, ή στίγματα ή σημάδια ακνής. Βλέπω μεγάλη διαφορά το πώς δουλεύει η ενυδατική μου και η μάσκα που χρησιμοποιώ για το πρόσωπο μετά τον καθαρισμό από το Clarisonic. Η συσκευή είναι μέσα σε αυτήν εδώ τη θήκη ταξιδίου, η οποία ανοίγει έτσι, βγαίνει η συσκευή, η οποία είναι ροζ και περιλαμβάνει μία κεφαλή καθαρισμού, η οποία συγκεκριμένη είναι για κανονικές και ευαίσθητες επιδερμίδες, ήταν ήδη μέσα στο κουτί μαζί με την θήκη. Εγώ θέλω πολύ να δοκιμάσω και την κεφαλή που είναι και για το βαθύ καθαρισμό, έτσι λέγεται νομίζω, Deep Pore Cleansing. Νομίζω ότι ίσως να κάνει καλύτερη δουλειά στο δικό μου δέρμα, το οποίο έχει μια ελαφριά τάση ακμής. Κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά. Έχει ένα κουμπάκι με 2 ταχύτητες και ένα κουμπάκι το οποίο είναι το on-off. Μέσα στο κουτί είχε επίσης και το καθαριστικό που σου δίνουν σε travel size, είναι στα 30 ml από την Clarisonic και αυτό. Πάρα πολύ ωραίο καθαριστικό, πάρα πολύ καλό σαν σύσταση, σαν τζέλ, δεν μου έκανε κοκκινίλες, δεν μου έτσουξε τα μάτια, που πολλές φορές έτρεξε τα μάτια μου, δεν είχα κανένα πρόβλημα. Το έχω αδειάσει ήδη όλο και πάει κατευθείαν στα empties. Και το τελευταίο πράγμα που είχε μέσα ήταν ο φορτιστής, ο οποίος είναι μαγνητικός. Το ένα κομμάτι μπαίνει στην πρίζα κλασικά και το άλλο κουμπώνει εδώ στη συσκευή, δεν πέφτει, δεν πάει πουθενά και η συσκευή φορτίζει. Η επόμενη αγορά που έκανα ήταν αυτά εδώ τα, από ό,τι έχω ακούσει, θαυματουργά λαστιχάκια. Είναι τα Invisible από την Tangle Teaser. Εγώ τα πήρα σε καφέ χρώμα και σε διάφανο. Η συσκευασία έχει 3 τέτοια λαστιχάκια. Αυτά τα λαστιχάκια θεωρητικά πιάνουν τα μαλλιά δυνατά, δεν τα σπάνε, δεν τα τραβάνε, δεν τα καταστρέφουν. Σίγουρα κάνουν καλά τη δουλειά τους, σίγουρα τα πιάνουν καλά. Τώρα ίσως και να μην σπάνε τόσο, η αλήθεια του Θεού, αλλά είναι κάτι λαστιχάκια τα οποία εγώ ας πούμε τα έχω καταευχαριστηθεί. Μια αγορά που έκανα ήταν αυτές οι πολλές μάσκες προσώπου των Sephora. Έχω πάρει 1, 2, 9 με τριαντάφυλλο που είναι ενυδατικές. Έχω πάρει με ρόδι, οι οποίες είναι αντιοξυδοτικές, και έχω πάρει και με πράσινο τσάι, η οποία είναι για λάδα και για τις ατέλειες του προσώπου. Είναι μάσκες οι οποίες έρχονται σε αυτήν εδώ τη συσκευασία, ανοίγετε την συσκευασία, έχει αυτό εδώ πέρα το φακελάκι, βγάζετε τη μάσκα από το φακελάκι και τη βάζετε στο πρόσωπο. Είναι ένα πανάκι ποτισμένο με υγρό, το οποίο εσείς το ξεδιπλώνετε και το βάζετε στο πρόσωπό σας και είστε λίγο σαν το φάντασμα για 15 λεπτά. Τη δουλειά του όμως την κάνει άψογα, ειδικά όταν την τοποθετώ αφού έχω καθαρίσει το πρόσωπό μου με το Clarisonic, νιώθω πλέον ότι το δέρμα μου ρουφάει τη μάσκα και παίρνει ό,τι περισσότερο μπορεί να πάρει από αυτήν εδώ τη μάσκα. Για μένα ναι, κάνουν δουλειά. Η τιμή τους νομίζω ήταν στα 3 κάτι ευρώ, αλλά τώρα έχει και 30% έκπτωση σε Sephora, μπορείτε να τις πάρετε και φθηνότερα. Επίσης, πήρα αυτό εδώ το θαυματουργό σφουγγαράκι, το οποίο είναι το γνωστό σε όλους πλέον Beauty Blender. Είναι χοντρό σφουγγαράκι, συγχωρέστε το δικό μου είναι βρώμικο γιατί το χρησιμοποίησα για να κάνω το μακιγιάζ μου. Το βρέχουμε, γίνεται διπλάσιο σε όγκο και αυτό που κάνει είναι να μην αφήνει το make-up, το υγρό που θα βάλετε ή το κρεμώδες υλικό που θα βάλετε
να εισχωρήσει μέσα στο σφουγγάρι, οπότε σας δίνει 100% προϊόν πάνω στο δέρμα σας. Είναι ένα πολύ airbrush τελείωμα, είναι πάρα πολύ ωραίο, πάρα πολύ καλό, δεν ξέρω, εγώ το έχω καταευχαριστηθεί. Έχω και το Miracle Sponge από Real Techniques, αλλά νομίζω ότι σαν αυτό δεν είναι. Σίγουρα κάνει και αυτό πολύ καλή δουλειά, αλλά σαν αυτό δεν είναι. Και για το τέλος πήρα το πολυπόθητο για μένα Contour Kit από Anastasia Beverly Hills. Είναι μια παλέτα με 6 πούδρες. Οι πάνω πούδρες είναι για highlight και η κάτω είναι για contouring, δηλαδή κοψίματα και σκιάσεις. Τη χρησιμοποιώ ανελιπώς. Δεν έχει περάσει μέρα που και σκιάσεις να μην κάνω, να μην χρησιμοποιήσω την πούδρα που λέγεται banana, είναι μεσαία αυτή εδώ η κίτρινη. Τη χρησιμοποιώ κάτω από τα μάτια, ειδικά εγώ που έχω μαύρους κύκλους, φωτίζει πολύ ωραία τα μάτια μου πάνω από το concealer. Είναι μια παλέτα την οποία εγώ την έχω καταευχαριστηθεί. Δεν μετάνιωσα καθόλου που την πήρα και ήταν αρκετά τσιμπημένη. Δεν την πήρα σε εκπτώσεις, την πήρα online και online δεν έχει καμία έκπτωση ποτέ. Σίγουρη ότι όσο περνάει ο καιρός, την ευχαριστιέμαι ακόμα περισσότερο. Και μακάρι να φέρουν και άλλα προϊόντα από Anastasia Beverly Hills στην Ελλάδα, είμαι σίγουρη ότι θα τρέξω να τα πάρω, χωρίς να με νοιάζει η τιμή τους. Αυτά είχα να σας δείξω εγώ, ελπίζω να σας άρεσε. Προσπάθησα να σας δώσω το καλύτερο δυνατό που μπορούσα. Θα συνεχίσω να κάνω και άλλα βίντεο, ειδικά με tutorial για μαλλιά, νύχια, μακιγιάζ και review και haul, οτιδήποτε μπορώ να κάνω και μπορώ να σας δώσω εγώ σαν αίμα, γιατί κανείς δεν είναι τέλειος, κανένας δεν μπορεί να τα κάνει όλα, αλλά σίγουρα είναι κάτι που μου αρέσει και κάτι που εγώ θέλω να ξεκινήσω και να προσπαθήσω. Θα τα πούμε λοιπόν στο επόμενο βίντεο. Φιλάκια πολλά!